Σαν σήμερα. 1η Δεκεμβρίου 1934. Η δολοφονία του Σεργέη Κίροφ, πρώτου γραμματέα της Κομματικής Επιτροπής του Λένινγκραντ. Ο Σεργέη Μιρόνοβιτς Κοστρίκοφ γεννήθηκε το 1886 στην επαρχία Κίροφ της Ρωσίας. Από τα 7 του χρόνια μέχρι τα 15 του μεγάλωσε σε ορφανοτροφείο και σπούδασε μηχανικός χάρη φιλανθρωπιών. Ακολούθως μετακόμισε στη Σιβηρία, όπου υιοθέτησε τη θεωρία του μαρξισμού και εντάχθηκε στο Ρωσικό Σοσιαλδημοκρατικό Εργατικό Κόμμα. Από το 1905 συμμετείχε σε διάφορες αντιτσαρικές δράσεις και γι' αυτόν τον λόγο φυλακίστηκε 3 φορές. Περί το 1910 μετακόμισε στον Καυκάσο, όπου άλλαξε το επώνυμό του από Κοστρίκοφ σε Κίροφ. Εκεί παρέμεινε έως το ξέσπασμα της Επανάστασης του Φεβρουαρίου του 1917. Εν συνεχεία μετέβη στο Αστραχάν της Νότιας Ρωσίας και τέθηκε επικεφαλής των Μπολσεβίκων, που θανάτωσαν περισσότερους από 4.000 αντιφρονούντες. Έως το 1921 πολέμησε τους Λευκούς, έχοντας ενταχθεί στον Κόκκινο Στρατό. Ακολούθως εκλέχθηκε πρώτος γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος του Αζερβαϊτζάν. Ο Κίροφ υπήρξε φανατικός οπαδός της αναγκαστικής κολεκτιβοποίησης και πιστός υποστηρικτής του Ιωσήφ Στάλιν. Για τις υπηρεσίες του αυτές ανταμείφθηκε με τη διοίκηση της κομματικής οργάνωσης του Λένινγκραντ το 1926. Δημόσια ο Κίροφ πάντα επιδοκίμαζε τις αποφάσεις του Στάλιν. Όμως στις κατηδίαν συναντήσεις τους πολλές φορές είχε διαφωνήσει έντονα μαζί του. Ο Κίροφ ήταν αρκετά δημοφιλής στο Λένινγκραντ και ζούσε ανοιχτά εν αντιθέσει με τον Λένιν, που ήταν κλεισμένος στο Κρεμλίνο. Μάλιστα τον Φεβρουάριο του 1934 ήρθε πρώτος σε ψήφους στις εσωκομματικές εκλογές για την ανάδειξη της Κεντρικής Επιτροπής, ξεπερνώντας τον ευνοούμενο του Στάλιν, τον Λάζαρ Κιανγκάνοβιτς. Τότε ο Στάλιν διέταξε την ακύρωση των εκλογών και την καταστροφή των ψηφοδελτίων. Λίγους μήνες αργότερα ο Στάλιν ζήτησε από τον Κίροφ να εγκαταλείψει το Λένινγκραντ και να μεταβεί στη Μόσχα για να αναλάβει μια νέα κυβερνητική θέση, αλλά εκείνος αρνήθηκε. Στις 15 Οκτωβρίου 1934 ένας μικρός όμως χερακένδυτος άνδρας ονόματι Λεωνίντ Νικολάγεφ μπήκε στα γραφεία του κόμματος στο Λένινγκραντ κρατώντας έναν χαρτοφύλακα. Κανένας φρουρός στην είσοδο δεν τον σταμάτησε ούτε τον έλεγξε. Κατά τη διάρκεια της περιπλάνησης του μέσα στο κτίριο τυχαία ένας φρουρός έψαξε τον χαρτοφύλακα του, εντοπίζοντας ένα οπλισμένο περίστροφο. Ο Νικολάγεφ κρατήθηκε για λίγες ώρες, ώσπου του επιστράφηκε ο χαρτοφύλακας με το πιστόλι και αφέθηκε ελεύθερος. Ο Νικολάγεφ ήταν σεσημασμένος για μικροκλοπές και η γυναίκα του τον είχε διώξει από το σπίτι επειδή είχε υποψίες ότι αυτός διατηρούσε ερωτικές σχέσεις με τον Κίροφ. 2 εβδομάδες αργότερα, σαν σήμερα το απόγευμα πριν από 89 χρόνια, ο Σεργέη Κίροφ έφτασε στα γραφεία του κόμματος. Περιέργως η φρουρά του κτηρίου ήταν απούσα. Παρομοίως οι 4 οπλισμένοι σωματοφύλακες του Κίροφ τον εγκατέλειψαν μόλις αυτός μπήκε στο κτίριο. Μόνο ο φίλος του, ο Επίτροπος Μπορίσοφ, τον συνόδευσε μέσα στο κτίριο, παραμένοντας λίγα μέτρα πιο πίσω του. Στη γωνία ενός διαδρόμου παραφύλαγε ο Νικολάγεφ. Μόλις ο Κίροφ τον προσπέρασε, ο Νικολάγεφ έβγαλε το περίστροφο και τον πυροβόλησε στο πίσω μέρος του λαιμού του. Ο Κίροφ έπεσε νεκρός. Σχεδόν αμέσως ο Μπορίσοφ και ο Νικολάγεφ συνελήφθησαν. Την επομένη ο Μπορίσοφ φέρεται να αυτοκτόνησε πέφτοντας στις ρόδες ενός φορτηγού κατά τη διάρκεια της μεταγωγής του. Η σύζυγος του Μπορίσοφ κλείστηκε σε φρενοκομείο από το οποίο δεν βγήκε ποτέ. Ο Νικολάγεφ δικάστηκε από έναν έμπιστο του Στάλιν δίχως την παρουσία κανενός άλλου δικαστικού υπαλλήλου και εκτελέστηκε το βράδυ της 29ης Δεκεμβρίου. Οι 4 σωματοφύλακες που εγκατέλειψαν τον Κίροφ έξω από το κυβερνητικό μέγαρο καταδικάστηκαν με την κατηγορία της αμέλειας και στάλθηκαν στα Γκουλάνγκ, όπου όλοι τους βρέθηκαν νεκροί με μία σφαίρα στον αυχένα 3 χρόνια αργότερα. Η δολοφονία του Κίροφ έδωσε την αφορμή στον Στάλιν να ξεκινήσει τη μεγάλη εκαθάριση όλων των πραγματικών και φανταστικών του αντιπάλων. Η εκαθάριση κορυφώθηκε με τις δίκες της Μόσχας το 1938.
Σε αυτές μία σειρά σοσιαλιστών διανοουμένων και αξιωματούχων φέρεται να ομολόγησε την εμπλοκή της στη δολοφονία του Κίροφ. Όλοι τους ήταν πολιτικοί αντίπαλοι του Στάλιν. Την περίοδο εκείνη περισσότεροι από 700.000 άνθρωποι εκτελέστηκαν με την κατηγορία της προδοσίας. Σήμερα πιστεύετε ότι ο μόνος που είχε κίνητρο να δολοφονήσει τον Κίροφ ήταν ο Στάλιν.